σάντουιτς διπλό απ' όλα. Και αυτά από μένα. Τι μπουστάρισμα είναι αυτό! Με το νέο Bet Builder Boost θα πάθεις Novibet. Γιατί αυξάνεις την απόδοση του Bet Builder έως και 30%. Χαίρετε φίλες και φίλοι, εδώ από τον Σπαρτακό, όπως εγώ λίγο ξεκινάει η αναμέτρηση ανάμεσα στα Ανολιώσια και τους Athens Dragons για την πρώτη αγωνιστική του νέου πρωταθλήματος της Evolution League. Πρεμιέρα λοιπόν κάνουν απόψε οι δύο ομάδες, οι οποίες θα προσπαθήσουν να μπουν με το δεξί στις υποχρεώσεις τους στο πρωτάθλημα, ωστόσο μία μόνο θα τα καταφέρει. Όλα είναι έτοιμα για να ξεκινήσει το παιχνίδι. Ο Δόμης σιγά σιγά προς το τζάμπολ. Και η πρώτη κατοχή είναι για τους σημερινούς φιλοξενούμενους. Ένα τρίποντο από τον Τσιβελεκίδη, όχι καλό. Ανανεώνουν ωστόσο την επίθεση τους οι Ροζ. Κατοχή είναι και πάλι για κοινούς. Δήμας εκτελεί, δεν μπορεί να σκοράρει, παραμένει το 0-0. Διεκδικήσιμη η μπάλα, κράτησαν οι Dragons. Ένα σούτ από το πλάι, άστοχο από τον Σιφακάκη. Θέλει να παίξει γρήγορα ο Δήμας, βρήκε εξαιρετικά τον Χρυσοβέργη και αυτός θα πάει στην γραμμή των βολών για να διεκδικήσει το πρώτο, τους πρώτους πόντους στην αναμέτρηση. Άστοχη πρώτη βολή. Θα μπορέσει να σπάσει έτσι το ρόδιο παίξης των γηπεδούχων. Έχει και μια δεύτερη ευκαιρία. Θα βάλει τη βολή τώρα για το πρώτο πόντο στο μάτς, 1-0. Τσιφακάκης. Ψάχνει επιλογές. Ο Χρυσοβέργης έπαιξε γρήγορα. Πάσα στη γωνία, ωραία συνεργασία εδώ και θα έρθει και το καλάθι από τον Παπαδιά για το 3-0. Ακόμα να ζητούν το πρώτο τους καλάθι φιλοξενούμενοι. Μουσική.
Φτάσαν στην κορυφή, Λάνι. Φινί στο πλάι. Σιφακάκης θα πάρει το σούτ από μακριά, δεν θα μπορέσει να σκοράρει. Έχει μείνει ξεχασμένο σώδημα στην άλλη πλευρά. Αστοχή όμως. Έχασε την ευκαιρία του για ένα εύκολο καλάθι. Τώρα θέλουν να τρέξουν οι Ροζ, δεν θα βγει αυτή η γρήγορη πάσα. Τάπα εκεί στα ίσια από τον Παπαδιά. Τρίποδο του Σιφακάκη, είναι ευκαιρία από κοντά, ούτε τώρα θα μπορέσει ο Λάνι. Παραμένουν κολλημένοι στις 0 πόντους οι Athens Dragons. Οργανώνει τώρα για την ομάδα του ο Δημόπουλος. Είναι τις επιλογές του. Πάσα στη γωνία. Δημάσια για 3 αστοχός. Τσόγκας. Αστοχή. Μαρβαρίδης κρατάει και αυτός κατεβάζει. Μας. Έπαιξε με τον Παπαδιά, ωραία έξυπνη πάσα του. Γύρισε ο Χρυσοβέλγης, δεν μπορούσε να σκοράρει. Παραμένει το 3-0. Γρήγορα στην άλλη πλευρά τώρα ο Λάνι, αφήνει στην γωνία. Ένα σουτ για 3 πόντους, αστοχό. Χρυσοβέλγης, δεν θα περάσει η πάσα του. Επιμένουν τώρα οι Ροζ. Συνέχεια τώρα με τους Ροζ να είναι στην επίθεση. Και τώρα θα έρθει το πρώτο καλάθι με ένα τρίποντο από την κορυφή, από τον Κούλο Βασιλόπουλο. Με το 5-3. Μαρβαρίδης με ρίσκο πάσα του Τσόκα, θα πετάξει εκτός του μπαλά. 4-3, με συγχωρείτε, όχι 5-3. Και θα έρθει τώρα και το καλάθι από τον Βαρβαρίδη. Πλέον. Τσοκάς θα παίξει με πλάτη. Γυρίζει, ωραία, θα αφήσει την μπάλα στο καλάθι για το 9-5. Διαφορά 4 πόντων τώρα, 4-45 πριν να τελειώσει η πρώτη περίοδος. Πλέον μετά την τρίποντη εκτέλεση έγινε και το λάθος. Τώρα στην άλλη πλευρά οι Athens Dragons. Μπάλα έφυγε εκτός. Κατοχή.
στους κίτρινους. Μια ανάσα από το συν 10 πλέον. Οι γηπεδούχοι, οι οποίοι έχουν ξεκινήσει καλά το παιχνίδι, 3-52. Τώρα στο ρολόι ο Δήμας θα μαζέψει. Ένα γρήγορο σου τριών πόντων από τον Βαρβαρίδη, όχι καλό. Χρυσοβέργης μαζεύει, αφήνει έξω. Θέλει να ξαναπάρει, αλλά είναι καλή άμυνα των Dragons και ο Τσόκας τώρα. Φύγει στην άλλη πλευρά. Ύψωσε με ρίσκο. Έχασαν οι φιλοξενούμενοι, ενώ έγινε και το φάουλ στην συνέχεια από τον Τζογκά. Συνέχεια τώρα με Παπαδιά και αναλαμβάνει ο Δημόπουλος. Θα πάει προς τα μέσα. Ο Παπαδιάς δεν μπόρεσε να καταφέρει κάτι και ο Κουλοβασιλόπουλος θα δεχτεί το φάουλ από τον Βαρβαρίδη. Από πίσω θα γίνει η επαναφορά. Ο Κουλοβασιλόπουλος παίξει με πλάτη εκεί. Ο Τσιβελεκίδης γύρισε. Με ευκαιρία και καλάθι. Ο Λάν ήταν, με συγχωρείτε, 14-7. Έχει, 2-50 τώρα στο ρολόι για να αφήσουμε πίσω μας την πρώτη περίοδο. Πάσα χέρι με χέρι για τον Δήμα. Ένα σου τριών ποντών. Αστοχό, ο Παπαδιάς είναι εκεί για να μαζέψει το rebound, να πετύχει και ένα εύκολο καλάθι. Το το 16-7. Απάντηση τώρα για το 16-9 από τους Ρος. Τελευταίο δίλεπτο. Πρώτη περίοδο, Δήμας για τρεις, βρίσκει σίδερο, ψηλότερα ο Τσόκας. Ποιος θέλει να τρέξει. Άφησε έξω, Κουλοβασιλόπουλος δίστασε. Βλέπει γύρω του ο Τσιβελεκίδης, αυτός δεν θα διστάσει να σηκωθεί, δεν το έκανε το χατήριο όμως η μπάλα. Και έχουμε φάουλ στην συνέχεια πάνω στον Τσόκα. Σουτ, Τζόγκας είναι εκεί για να μαζέψει και να σκοράρει. 16-11. 5 πόντι της διαφοράς. 1,5 λεπτό ακόμα στην πρώτη περίοδο. Είναι δίπλα του στον Χρυσοβέργη. Ο Δημόπουλος, Χρυσοβέργης με το δεξί. Από τα δικά του χέρια θα περάσει αυτός η μπαλά. Τσόγκας εκτελεί από μακριά, σε καλύτερη θέση εκεί ο Παπαδιάς για να μαζέψει το rebound. Τελευταίο λεπτό και επίσημα τώρα στην πρώτη περίοδο πάντα. Έκλεψαν οι φιλοξενούμενοι, Τσιβελεκίδης. Ένα τρίποντο από το πλάι, εκτελεί ο Αδράμπος και μειώνει σε 16-14. Βγάζουν αντίδραση οι Dragons και αναγκάζουν τους γηπεδούχους να καλέσουν time out.
Συνέχεια στην δράση με τον Δήμα να αφήνει, με τον Παπαδιά, με συγχωρείτε, να αφήνει την μπάλα να κυλήσει. Τώρα η μπάλα στον Βαρβαρίδη. Βρήκε χώρο, τον οποίο έφτιαξε για τον εαυτό του, ας το έχει στην συνέχεια. Τσόκας και Τζαβάρος καθαρίζουν την φάση και τώρα ήθελε να τρέξει και ο Αβράμπος, γύρισε όμως η άμυνα των Κιτρινών. Πάσα πέρασε, δεν ήρθε όμως το καλάθι από τον Τζαβάρα. Και στην εξέλιξη της φάσης έχουμε το φάουλ. Δημόπουλος ωραία έφτιαξε την φάση για τον Χρυσοβέργη, 18-14. Να σούτ από το κέντρο, μπαλά πάνω από το ταμπλό, φινάλ λοιπόν στην πρώτη περίοδο με το σκορ στο 18-14.18-14 το σκορ, το προβάδισμα στα χέρια των γηπεδούχων, οι οποίοι ξεκίνησαν πολύ καλά την αναμέτρηση, έφτασαν και στο σύν 9, προηγήθηκαν με 16-7, ωστόσο στην συνέχεια κατάφεραν να βρουν τα πατήματα τους Athens Dragons, μείωσαν, ωστόσο το προβάδισμα παραμένει σε κίτρινα χέρια. Φάουλ τώρα επάνω στον Αλετρά, ο οποίος θα πάει στην γραμμή για τις δύο βολές του. Αστοχή πρώτη. Στοχή στην δεύτερη. Για το 19-14. Συνδέεται και αυτός με το αντίπαλο καλάθι. Τσόκας τώρα για τους Ροζ. Άφησε στον Τσιβελεκίδη. Τσόκας ξανά. Θέλει να πλησιάσει την αντίπαλη ρακέτα. Σηκώθηκε αναπήδηση. Βάλα το έκανε το χατήρι. Κατέληξε εντός καλαθιού για το 19-16. Καραμπούλας έμεινε στον αέρα, κράτησε την ισορροπία του. Αμυντικό rebound από τον Τσόγκα. Κατεβάζει ο Αβράμπος. Βασίς έχασε για λίγο την ισορροπία του. Παχούλης ήταν αυτός που ακούμπησε τελευταίος. Από τα δικά του χέρια πέρασε εκτός η μπάλα. Επίθεση 7 δευτερόλεπτων τώρα για τους φιλοξενούμενους. Ζήτησε και πήρε ο Αβράμπος. Θα πρέπει να εκτελέσει ένα δευτερόλεπτο. Θα κερδίσει το φάουλ στο τσακ. Έφτανε στο 0 το χρονόμετρο. Πρόλαβε όμως ο Αβράμπος και πήρε το φάουλ. Τσόκας επανέφερε. Μπαλά έξω ο Αβράμπος.
Παχούλης το αφήνει χώρο. Τσιβελεκίδης δεν θα διστάσει να πάρει ένα μακρινό σουτ και θα το βάλει για να ισοφαρίσει. 19 όλα. Ισοπαλία στο μάτς με αυτή την τρίποντη βόμβα. Η Τσιβελεκίδη ωραία πέρασε ανάμεσα από δύο εκεί ο Αλετράς. Βάζει και πάλι μπροστά την ομάδα του. 21-19. Μπράβο σε μια ατομική προσπάθεια τα καταφέρνει πολύ καλά. Σοφαρίζει ξανά. 21 όλα. Καραμπούλας. Γύρισε το κορμί του Μπουά. Δεν μπορούσε να πετύχει το καλάθι. Και τώρα Τσόγκας. Μπράβος βλέπει τις επιλογές του. Ο Καραμπούλας εκεί θα κλέψει την μπάλα και θα φύγει στο ανοιχτό γήπεδο. Να κατάφερε κανείς να τον σταματήσει. 23-21 και θα πάρει και μια παρατήρηση. Νέο προβάδισμα λοιπόν για τα Ανολιώσια. Να δούμε αν θα ξαναυπάρξει απάντηση από την πλευρά των Athens Dragons. Ένα τρίποδο τώρα από τον Τσιβελεκίδη. Δεν θα καταλήξουν στόχο. Παχούλης. Αυτό στο πλάι. Μπουά. Και ο Καραμπούλας σηκώνεται για τρεις. Εκεί είναι μόνο ο Βασίς για να μαζέψει το rebound. Τσόκας ξεφεύγει από τον Παχούλη. Θα σηκωθεί. Ωραία. Έχει να περάσει πάσα του. Μπήκε δυναμικά ο Μπουά. Και κάνει το φάουλ. Λάνι επέστρεψε στο μάτς για λογαριασμό των φιλοξενούμενων. Σταγκίδης έχει πάτης πάρκε τώρα για τους κίτρινους. Παχούλης αφήνει στον Μπουά. Πάλι Μπουά. Με πλάτη ο Αλετράς. Σηκώνεται, αλλοιώθηκε και προσπάθεια του από την καλή άμυνα του Λάνι. Κατοχή παραμένει στους γηπεδούχους. Οι οποίοι έχουν 10 δευτερόλεπτα τώρα για να εκδηλώσουν την επίθεσή τους. Παχούλης αναζητεί συμπαίκτη, έπαιξε έξυπνα εκεί, πέταξε την μπάλα στο σώμα του αντιπάλου του. Καραμπούλας με ένα βήμα πίσω, βρίσκει σίδερο στην συνέχεια και δεν αλλάζει έτσι το 23-22. Βασιλόπουλος. Πήρε τώρα Αβράμπος. Δυσκολεύτηκε. Μπαλά πέρασε εκτός. Αλλά έχουμε πόδι νωρίτερα, γι' αυτό ανανεώνεται και το χρονόμετρο στα 14 δευτερόλεπτα. Βασιλόπουλος. Λάνι. Σηκώνεται από κοντά, κύλησε η μπάλα. Δεν το έκανε το χατήρι και τώρα Καραμπούλας. Πάσα στο πλάι, ένα τρίποντο. Να στο πω όμως από τον Σταγκίδη. Και πάλι μπαλά στην περιφέρεια, Παχούλης για δύο. Δεν θα το βάλει ούτε αυτός, πολύ κακή εκτέλεσή του. Λάνι τώρα. Ανεβάζει ταχύτητα, παρά λίγο να μπερδέψει τα βήματά του. Αλέτρας, κερδίζει το φάουλ. Το έχει κάνει ο Φωκιανός.
από ό,τι μπορώ να διακρίνω είναι 12 φορά η οπαστήρα των Dragons. Τώρα έχουμε και την αλλαγή για τους Ρόζου Φικιανός θα βγει για να μπει στη θέση του Τρουπάκης, ο Αλέξανδρος Τρουπάκης. Χάνει την πρώτη βολή ο Αλέτρας. Δεν αλλάζει και το 23-22. Θα πει η δεύτερη για το 24-22, 5-38. Ακόμα στο χρονόμετρο για να τελειώσει και η δεύτερη περίοδος. Αβράμπος έχει σταματήσει την τρίπλα, να ζητεί κάποια βοήθεια. Παίξε με τον Τσιβελεκίδη, άστοχο το μακρινό σουτ. Μπουα, πάει στο ενασμένα, δεν μπορεί να κάνει τίποτα και ο Τσιβελεκίδης. 26-22. Ο Βασιλόπουλος. Τρουπάκης για να πλησιάσει. Θα μετρήσει κανονικά το καλάθι. 26-24. Ευκαιρία για ένα μέσο τρίποντο εδώ του Τρουπάκη. Ενώ έχουμε δύο νέους παίχτες για τους Dragons, Φακάκης και Τσόγκας. Πατούν τώρα παρκέ όσο ετοιμάζεται για την βολή του ο Τρουπάκης, ο οποίος θα στοχίσει. Αλέτρας παίζει γρήγορα, βρήκε και τον Σταγκίδη, δεν βιάζεται όμως ο Καραμπουλάς. Ένα σούτ από το πλάι. Τον πούλησε εδώ η μπάλα τον Σταγκίδη. Σιφακάκης έχει και χώρο και χρόνο και θα τους εκμεταλλευτεί. 26-27. Προβάδισμα πλέον για τους Athens Dragons και time out για τα Ανολιώσια. Επανέφεραν τώρα τα Ανολιώσια. Μαχούλης άφησε στον Μπού, αυτός από το ύψος των βολών θα εκτελέσει για το 28-27. Ο Βασιλόπουλος πάσα στο πλάι και πάλι ο Σιφακάκης θα εκτελέσει, αυτή τη φορά όμως άστοχα. Νωρίτερα αυτός έδωσε το προβάδισμα στο Athens Dragons με το δικό του τρίποντο για το 26-27. Έκλεψαν τώρα κιόλας οι φιλοξενούμενοι και υπάρχει και φαουλ από τον Καραμπουλά. Ο Βασιλόπουλος άφησε στον Τσόγκα. Να γυρίσει εκτός ορόπιας ο Τρουπάκης, δεν τα καταφέρνει καλά. Τσόγκας στη δεύτερη ευκαιρία, ούτε αυτή θα φέρει κάτι καλό. Τώρα η μπάλα στον Παχούλη. Πάει μπροστά μέσα ο Αλέτρας, αφήσει την μπάλα στο καλάθι για το 30-27. Ο Αλέτρας ο οποίος κάνει καλή δουλειά επιθετικά για τους κίτρινους. Έχει προσφέρει αρκετά μέχρι στιγμής.
προσπάθεια που κάνουν οι γηπεδούχοι ώστε να κρατήσουν το προβάδισμά τους. Μπούα αφήνει στον Αλέτρα και πάλι αυτός θα σκοράρει. 32-27. Με το δεύτερο συνεχόμενο δικό του καλάθι. 1-6-0 πλέον τρέχουν οι γηπεδούχοι. Τσογκάς. Δεν θα κλέψουν οι παίκτες των αναμετωπίων. Και συνέχεια έχουμε φάουλ από τον Παχουλή. Έφτασαν και τα 5 ομαδικά πλέον οι γηπεδούχοι. Γι' αυτό έχουμε βολές για τον Τσόγκα. Δεν θα μπορέσει να ευστοχή στην πρώτη. Μέσα η δεύτερη, 32-28. Μαχούλης. Σαγκίδης, Καραμπούλας, θυμμένος από την περιφέρεια, δεν μπορεί να σκοράρει. Μπούα στον Σταγκίδη, θα το πάρει και αυτός και θα κάνει τώρα καλά την δουλειά. 35-28. Το τρίποδο του Σταγκίδη ανεβάζει την διαφορά στους 7. Time out τώρα για τους Athens Dragons. Λάθος, φθηνό λάθος εδώ στην επαναφορά των Athens Dragons. Έτσι επιστρέφουν γρήγορα γρήγορα σε θέση επίθεσης οι γηπεδούχοι. Φάουλ τώρα από τον Τρουπακή. Βασιλόπουλος. Ένα τρίποντο, όχι καλό. Καραμπούλας βρήκε την μακρινή πάσα. Ουα, βρήκε και συμπαίκτη. Όχι απλά κράτησε την μπάλα εντός ορίων, αλλά κράτησε για την κατοχή. Ουα. Βρήκε χώρο, σηκώθηκε για τρεις, δεν το έβαλε. Πατάει Γκάζι τώρα. Ο Λάνι φτάνει μέχρι την άλλη πλευρά σε αυτό το κόστ του κόστ, το οποίο θα στεφθεί με επιτυχία. 35-30 πλέον το σκορ. Μπαίνουμε σιγά σιγά στο τελευταίο λεπτό πριν το ημίχρονο. Διαφορά στους 5 πλέον. Μάχη για την διεκδίκηση της μπάλας, έκλεψαν οι Dragons. Κουλοβασιλόπουλος σηκώνεται, το βάλε. 35-32. Στρέφουν ξανά οι φιλοξενούμενοι σε απόσταση ενός τρυπόντου. Μπουαυσή στην γωνία. Σταγίδης Πάσαρε στον Καραμπούλα. Φτάσουμε τη σειρά του στον Αλέτρα, βγήκε στην περιφέρεια, σηκώθηκε για τρεις, έβαλε παραπάνω δύναμη. 30 δεύτερα ακόμα. Όλο το δρόμο ο Λάνι πήδηξε εκεί με δύναμη. Ο Μπούα
Βρέθηκε στο παρκέ ο παίκτης των Athens Dragons, πάλι καλά. Δεν έχει χτυπήσει κάποιος από ό,τι καταλαβαίνω. Θα σηκωθεί και ο Λάνι. Στη γραμμή λοιπόν ο παίκτης των Athens Dragons. Αστοχή στην πρώτη. Ετοιμάζεται και για την δεύτερη, αυτή θα τη βάλει. Με 35-33. Παχούλης, απόκληση 2 δευτερολέπτων στα χρονόμετρα. 19 δευτερολέπτα τώρα για τα Νολιώσια. Καραμπούλα στα 13. Προσπαθεί να φτιάξει χώρο στα Γκίδης, φεύγει από κοντά του. Παχούλης, πάσα έξω, Καραμπούλα θα το πάρει από την κορυφή, δεν το βάζει. 3 δευτερόλεπτα ακόμα, στα Γκίδης πετάει όπως όπως την μπάλα για να προλάβει και το ρολόι. Φινάλ λοιπόν και στην δεύτερη περίοδο με το σκορ στο 35-33. Ξανά μπασκετάκι. Γενιά του Γκάλι και του Μιχάλη. Σε μια μπασκέτα από το πρωί ως το βράδυ. Από παιδί με τη σπηριά ραγκαλιά. Ερωτευμένος με την πορτοκαλί θεά. Γενιά του Γκάλι και του Μιχάλη. Σε μια μπασκέτα από το πρωί ως το βράδυ. Ό,τι θυμάμαι από μικρό παιδάκι. Σαν το Γιάννη να παίζω μια ζωή μπασκετάκι.
επιστροφή εδώ στο κλειστό του Σπαρτακού. Ο Πόλα είναι έτοιμα για να μπούμε στο δεύτερο μισό της αναμέτρησης ανάμεσα σε Ανολιώσιο και Athens Dragons. 35-33 δείχνει τώρα ο φωτεινός πίνακας. Ένα προβάδισμα μικρό, δύο πόντων κρατούν στα χέρια του στα Ανολιώσια. Δεν θα έρθει η νέα ισοφάριση από τον Τσόκα. Μπάλα είναι και πάλι για τους Ροζ. Μετά και την προσπάθεια του Λανή. 9 επαναφορά Λάνι, θέλει να χτυπήσει αμέσως. Ποιος ακούμπησε τελευταίος? Ο παίκτης των Dragons, λέει ο ρέφερι. Κατοχή έτσι είναι για τους κίτρινους. Δημόπουλος. Περβερίδης για 3. Εκεί μετά από μια μικρή περιπέτεια η μπάλα κατέληξε εκτός καλαθιού. Και τώρα Λάνι. Άφησε έξω μια προσποίηση του Αβράμπου, αυτός θα πάρει την εκτέλεση καθώς έμεινε μόνος του και πυροβολή. 35-36. Έχουμε και μια παρατήρηση τώρα σε Χρυσοβέργη και σε Λανή. 35-36 πλέον και τώρα έχουμε ένα νέο σφύριγμα. Από μια τεχνική ποινή στους δύο αυτούς παίκτες. Ένα τρίποντο τον Βαρβαρίδη θα του κάνει το χατήρι μπαλά. Θα έρθει και άμεσα η απάντηση και με το ίδιο νόμισμα από τα Ανολιώσια. 38-36. Τσόγκας. Ο Αβράμπος βρήκε χώρο για ένα δίποντο. Πάλι βάλα τώρα για τους Ροζ. Τσόκα στην επαναφορά. Δεν το έχει αφήσει εκεί χώρο Παπαδιάς, γι' αυτό διακόπτει τώρα η δράση ξανά. Πάνε φέραν οι φιλοξενούμενοι. Άστοχο το τρίποντο από τον Βάση. Τώρα Δήμας. Δεν μπορούσε να συνεργαστεί με τον Χρυσοβέργη. Αλλά πέρασε εκτός. Συνέχεια τώρα με τον Αβράμπο. Λανή από την περιφέρεια σημαδεύει σωστά. 38-39. Μόνο τρίποντα έχουμε δει μέχρι στιγμής στην δεύτερη περίοδο, στην τρίτη περίοδο με συγχωρείτε. Να δούμε αν θα δούμε άλλο ένα. Όχι, Μαρβαρίδης αυτή τη φορά στο χι. Τρέχει ο Λάνη, θα του κάνει το φάουλ ο Δημόπουλος. Και έχουμε και διακοπή τώρα για time out.
συνέχεια στην δράση. Και έρχεται για το καλάθι από τον Τσόκα. Είναι εδώ 38-41. Πάσα έξω. Δεν μας θα σπρώξει την μπάλα προς τον Βαρβαρίδη. Παπαδιάς έχει κερδίσει το φάουλ χαμηλά. Είναι το δεύτερο ματικό για τους Athens Dragons. Δημόπουλος. Βαρβαρίδη στον Δήμα. Περιτριγυρισμένος από προσφανέλες. Τα πασταΐσα εκεί του Τσόκα. Χρυσοβέργης παλεύει. Έχει φτάσει στο 0 το ρολόι και έχει προηγηθεί το φάουλ όμως. Έδωσαν εδώ την επίθεση η κίτρινη. Νέα 14 δευτερόλεπτα τώρα για τα Νολιώσια. Δήμας. Παλασάνης στον Βαρβαρίδη, Δήμας ξανά. Πάσα έξω, Βαρβαρίδης από ένα σημείο που του άρεσε να εκτελεί. Δεν θα το βάλει, Παπαδιάς μπήκε στην πορεία της μπάλας και αυτός θα πετύχει το δίποντο. 40-41. Σφύριγμα τώρα για το φάουλ πάνω στον Λάνι. Σουτ. Το κασμάζεψε. Πάει από τα αριστερά τώρα ο Αβράμπος. Ψάχνει λύση, 3 δευτερόλεπτα ακόμα εκτός ισορροπίας. Θα το βάλει τελικά. 42-41. 40-43, με συγχωρείτε. Βάλα το πόντο στα Νολιώσια. Στο σύντρια πλέον. Οι φιλοξενούμενοι. Δεν θα μπορέσει να απαντήσει ο Παπαδιάς. Λανή. Είναι μέχρι μέσα. Μαζεψαν οι κίτρινοι. Τώρα θέλει να τρέξει ο Δημόπουλος. Βρήκε την πάσα για τον Δήμα, πιεζόμενος, εκείνος δεν θα τα καταφέρει. Βελακίδης. Λάνη, ωραία σκαστή πάσα, Τσόγκας θα την κάνει assist. Πολύ ωραία συνεργασία των δύο. Για το 40-45. Ένα μικρό ξέσπασμα τώρα των Athens Dragons. Για το προβάδισμα των 5 ποντών. 5 και 10. Πριν να αφήσουμε πίσω μας και την τρίτη περίοδο. Δημόπουλος αλλάζει κατεύθυνση. Πάσα πίσω από την πλάτη για τον Βαρβαρίδη. Έξτρα πάσα στην γωνία. Μας έκανε την προσπίση ο Βαρβαρίδης. Θα εκτελέσει τη λήξη του χρόνου. Δεν θα καταλήξει όμως στο καλάθι ούτε αυτή η προσπάθεια. Τσβελακίδης αργά αργά. Θα ρέξω για τον Λανή. 10 δευτερόλεπτα για την επίθεση. Τσβελεκίδης τώρα στο τρίποντο. Εκτελεί και αυτό. 40-48. Το 40-41 στο 40-48 πλέον. Οι φιλοξενούμενοι, οι οποίοι έχουν φτιάξει ένα δικό του σέρι σε αυτές τις τελευταίες φάσεις. Θέλει να το σταματήσει ο Δήμας και θα το κάνει. Με αυτό το τρίποντο 43-48. Βάσης. Συνεχίζει ο ίδιος με την μπάλα στα χέρια. Θα πάρει και την προσπάθεια και πολύ καλά θα κάνει. 43-50.
μια σφαίρα ανάμεσα από δύο. Έχει υπάρξει φάουλ. Χαμηλά. Έχει δοθεί η παράβαση. Από την baseline θα γίνει η επαναφορά των Ανολιωσίων. Πανέφερε ο Παπαδιάς, Δημόπουλος. Αλέτρας γυρίζει ωραία και θα βάλει το καλάθι. Ο Αλέτρας, ο οποίος συνεχίζει από την δεύτερη περίοδο, δίνει ξανά την λύση σαν ολιώσια. Για το 45-50 δεν έρχεται η γρήγορη απάντηση. Ανεβάζει ταχύτητα τώρα. Θέλει να τα βάλει με όλους. Φύγει έξω τελικά. Και τώρα Δημόπουλος. Θετικό φάουλ. Τρίξε σπρόξιμο από τον Παπαδιά, μακριά από την μπάλα. Από τέσσερα ομαδικά πλέον έχουν οι δύο ομάδες. Και συνέχεια με Αβράμπο. Λανή, μπερδεύτηκε και έκλεψε έτσι ο Παπαδιάς. Έπεσε πάνω του ο Λανή, έκανε το φάουλ. Πέμπτο ομαδικό πλέον. Ο Παπαδιάς θα οδηγηθεί στην γραμμή των βολών. Στις δύο βολές για το 46-50. Τσόγκας με το ένα χέρι υψώνει, δεν μπορεί να σκοράρει, ο ίδιος θα μαζέψει. Προσπαθεί ξανά, ίδια η κατάληξη όμως. Ο Αλιάς έπαιξε με τον Δημόπουλο. Και θα χρεωθεί με φαουλ τώρα ο Τρουπακής. Εκ νέου βολές λοιπόν για τα Ανολιώσια, αυτή τη φορά ο Δημόπουλος θα πάει στη γραμμή. Τώρα 8-50 πλέον από τις δύο βολές του Δημόπουλου. Τσογκάς. Αυσέξω. Ένα τρίποντο, όχι καλό. Μπουάκι στον αέρα. Βγήκε και συμπαίκτη. Αλέτρας. Βγει στην άλλη πλευρά. Θα τα κάνει όλα μόνος του. Στο τελείωμα όμως θα τα χαλάσει. Έλα στο 48-50 και συνέχεια τώρα με Κούλο Βασιλόπουλο. Τελευταίο διλεπτό και επίσημα στην τρίτη περίοδο. Κούλο Βασιλόπουλος κερδίζει το φάουλ χαμηλά από τον Μπουά, ωστόσο έχουμε βολές καθώς συμπληρώνουν τα ομαδικά και οι γηπεδούχοι. Στον στόχο η πρώτη. Πήρε ο Αλέτρας, θα κερδίσει και το φάουλ.
από τον Τσόγκαθ, προαν προλάβα να δω καλά, έχει γίνει η παράβαση. Αστοχή στην πρώτη. Δεύτερη, ενώ θα κλέψουν κιόλας οι κέντρινοι. Ο Παδιάς πάει προς τα μέσα, καθαρή άμυνα από τον Τσόγκα, ο οποίος θα πηδήξει και πάλι δυναμικά. Δεύτερη τάπα στην ίδια φάση. Τσόγκας κρατάει. Ρεμεί τώρα η κατάσταση. Ο Βασιλόπουλος επίσης με τον Δημόπουλο θα το ξεπεράσει. Ωραία, θα περάσει και από τον δεύτερο αντίπαλο. Εκτέλεση από το πλάι πολύ δυνατή από τον Τρουπάκη. Αλέτρας δεν θέλει βιασύνη. Καραμπούλας ωστόσο θα τρέξει, καθώς βρήκε την ευκαιρία και θα την εκμεταλλευτεί στο έπακρο. 51-51. Και πάλι το σκορ φτάνει στην ισοπαλία. Και έχουμε και διακοπή τώρα για time out. Ο Καράβουλας στην γραμμή μετά το φαουλ που κέρδισε νωρίτερα. Μετά τον goal φαουλ, με συγχωρείτε. Και θα βάλει μπροστά τώρα τους γηπεδούχους. Και πάλι θα γίνει το λάθος στην επαναφορά. Το έκαναν και νωρίτερα στο πρώτο ημίχρονο οι Athens Dragons. 52-51 και η κατοχή για τους κίτρινους, οι οποίοι θα βρουν καλάθι με τον Αλέτρα. 54-51 πλέον, ένα προβάδισμα τριών πόντων για τους γηπεδούχους. 50 δευτερόλεπτα τώρα. Ο Βασιλόπουλος. Ένα δίποντο, όχι καλό. Ο Παπαδιάς καθαρίζει. Δημόπουλος στέκεται στην περιφέρεια, αφήνει στον Καραμπούλα. Και πάλι Δημόπουλος θα παίξει με τον Αλέτρα. Γυρίζει με το δεξί. Δεν θα τελειώσει καλά. Και τώρα Βακακής. Ο Βασιλόπουλος με ρίσκο η πάσα του. 10 δευτερόλεπτα ακόμα. Αλλάζει κατεύθυνση ο Τρουπάκης, προσπαθεί να βρει χώρο. Άτο από τα πόδια του εκεί ο Δημόπουλος. 2 δευτερόλεπτα, 1. Προλαβαίνει το ρολόι, αστοχή όμως ο Σφακάκης. Τελειώνει έτσι η τρίτη περίοδος με το σκορ στο 54-51.
Όλα έτοιμα πλέον για να μπούμε και στην τέταρτη περίοδο, η οποία μόλις ξεκινάει εδώ στον Σπάρτακο. 54-51 δείχνει τώρα ο Φωτεινός Πίνακας. Το ντέρμπι Γαλάκρατη ανάμεσα σε Ανολιώσια και Athens Dragons. Τα πάντα παραμένουν ανοιχτά. Τσόγκας και τώρα Λάνι. Συγκρατεί. Μπαλά στο πλάι και πάλι Λάνι. Δεν θα περάσει η πάσα του από τον Χρυσοβέργη. 5 δευτερά ακόμα. Πέρασε η πάσα τώρα για τον Λάνι και θα βάλει το καλάθι αυτός. 54-53. Δημόπουλος. Μπούα, του δίνει και πάλι. Καραμπούλας, Δημόπουλος ξανά. Καραμπούλας σηκώνεται για τρεις. Μάχη στον αέρα, ο Τσόκας θα βγει κερδισμένος. Έπεσε στο παρκέ και διακόπτεται τώρα το παιχνίδι, καθώς δείχνει να έχει χτυπήσει ο παίκτης των Dragons. Θα σηκώσει τώρα με τη βοήθεια Χρυσοβέργη και Μπούα. Και έχει γίνει και το φάουλ επίσης από τον Μπούα, πρώτα πάνω εδώ καλά. Συνέχεια με Κούλο Βασιλόπουλο. Πέρασε η πάσα του Λάνι, Τσόκας από κοντά, δεν μπορεί να σκοράρει. Και συνέχεια θα κερδίσει το φάουλ ο Αλέτρας. Το έχει κάνει ο Φωκιανός. Δημόπουλος. Βλέπει τις επιλογές, το αφήνει στον Αλέτρα. Δεν θα σκοράρει, ένα άγγιγμα της μπάλας κι άλλο από τον Χρυσοβέργη με τη δεύτερη. Θα αφήσει την μπάλα στο καλάθι για το 56-53. Τσόγκας άφησε ξανά στον Κουλοβασιλόπουλο. Σιφακάκης. Δεν έκανε καλή υποδοχή της μπάλας εκεί ο Λάνι, μπερδεύτηκε και με τον συμπαίκτη του. Να δούμε για ποιον είναι τελικά η κατοχή. Διαμαρτύρησε από την πλευρά των Ανολιωσίων. Τα λένε μεταξύ τους οι δύο διαιτητές. Μπάλα τελικά είναι για τους κίτρινους. Δημόπουλος. Μπούα, αυτή στον Αλέτρα. Μπάλα έφτασε στον Χρυσοβέργη. Δημόπουλος έχει και την έξτρα πάσα, επιλέγει ο ίδιος να εκτελέσει. Παλεύει ξανά εκεί ο Χρυσοβέργης ανάμεσα από τρεις. Μάζεψε τελικά ο Λάνι και καθάρισε την φάση. Βελεκίδης θα το πάρει το τρίποντο. Και έχουμε και φάουλ που έχει γίνει μακριά από την μπάλα από τον Δημόπουλο πάνω στον Λάνι. Ένα πλέον τα ομαδικά. Και έχουμε και τεχνική ποινή στον Χρυσοβεργή, ο οποίος άπλωσε εκεί το χέρι του στην επαναφορά. Ενημερώνει ο ρέφερι ότι έχει κάνει ήδη παρατήρηση. Και τώρα πέρασε εκτός ο Σοβεργής. Χαμένη η πρώτη βολή. Τον Κούλο Βασιλόπουλο. Thank you.
τεχνική ποινή στον πάγκο τώρα των Ανολιωσίων. Άμενη. Μια ακόμη βολή από τον Λάνη. Δεν αλλάζει το 56-53. Μάχη εκεί, Αλέτρας. Θα πάρει το φάουλ. Ενώ επιστρέφει ο Αβράμπος από την πλευρά των Ροζ. Δημόπουλος άφησε έξω. Καραμπούλας θα παίξει ξανά μαζί του, έχει μείνει μόνος του. Δεν θα αξιοποιήσει την ευκαιρία από μακριά. Αβραμπός θα περάσει από τον Παπαδιά. Μάχη εκεί, ο Γκούα θα μαζέψει. Θα πάρει και το φάουλ. Ένα δίποντο εύστοχο για το 58-53. Στο συν 5 πλέον βρίσκονται οι κίτρινοι. 6-20. Πριν να τελειώσει η πρώτη περίοδος, ο Τσόκας ακούπησε τελευταίος μετά την πάσα. Η Βελεκίδη έγινε το λάθος εδώ από τους Dragons. Πάμε τώρα σε μια διακοπή για το timeout. Συνέχεια στην δράση. 6 λεπτά μας χωρίζουν ακόμα για το μέχρι το τέλος. Μπάλα στα χέρια του Γκούα, θα επιχειρήσει ένα σούτο από μακριά. Λάνι. Προσφύγει το Κούλο Βασιλόπουλος. Παίζει και πάλι με τον Λάνι, έχει βάλει στην πλάτη του τον Παπαδιά. Απλώνει το χέρι του εκείνου σαν κανονικά. Τέταρτο ομαδικό για τους γηπεδούχους.
πανέφεραν οι Ρος. Ο Βασιλόπουλος κράτησε και αφήνει στον Λάνη. Αυτό σηκώνεται. Και έχουμε επιθετικό φαουλ. Προλαβαίνει να στηθεί και ο Παπαδιάς. Και πήρε τελικά το φαουλ από τον αντίπαλό του. Δήμας και Δημόπουλος. Πάσα στην αδύνατη πλευρά. Δημόπουλος βρήκε διάδρομο, πήγε μέχρι το καλάθι, δεν πέτυχε όμως τον σκοπό του. 14 δευτερόλεπτα τώρα για τα Ανολιώσια. Έγινε επαναφορά και πήρε ο Βαρβαρίδης. Πήγε στην γωνία ο Δημόπουλος για να εκτελέσει για τρεις, δεν το έβαλε. Τσόγκας. Τρίποντο, καθόλου καλό όμως από τον Αβραμπό. Τελευταίο πεντάλεπτο και επίσημα. Δημόπουλος. Τρίποντο από τον Αλέτρα. 60-53. 6-2 το επόμενο σκορ στην τέταρτη περίοδο. Δεν τα καταφέρνει εδώ ο Λάνη. Αλέτρας. Χωρίς να βιάζεται, πάει κοντά του Δημόπουλος για να πάρει. Βαρβαρίδης του δώσε και πάλι. Δήμα στον Βαρβαρίδη. Βρήκε απέναντι τον Παπαδιά. Υψώνει. Αστοχή και μαζεύει ο Λάνη. Ο Βασιλόπουλος ενώ ετοιμάζονται να προχωρήσουν και σε αλλαγές οι δύο ομάδες. Τσιβελεκίδης στη γωνία ο Αβραμπός και πάλι Τσιβελεκίδης τώρα θα σηκωθεί. Φάνηκε ότι θα πήγαινε καλά αυτό το τρίποντο. Ο Παδιάς μάζεψε, έπαιξε γρήγορα με τον Δημόπουλο. Βγαίνει και πάλι στην περιφέρεια, βλέπει το κόψιμο του Δήμα, τον τροφοδοτεί κατάλληλα και αυτός θα κάνει τη δουλειά για το 62-53. Στο συνενέα πλέον τα Ανολιώσια. Δείχνει μεγαλύτερη ψυχραιμία. Είναι πιο εύστοχα σε αυτά τα τελευταία λεπτά. Και έτσι έχουν και ένα καλό προβάδισμα τώρα στα χέρια τους. Ο Κούλο Βασιλόπουλος άφηνε στο πλάι. Να στοχούν ξανά από μακριά οι Ροζ. Δήμας δεν θα επιχειρήσει τελικά αυτή τη μακρινή πάσα. Τσιβελεκίδης θα πρέπει να ακολουθεί. Και τώρα ο Αλέτρας αφήνει στον Δημόπουλο. Βαρβαρίδης το θέλει αυτό το σουτ, θα το πάρει, δεν θα το βάλει. Τσόκα στο rebound. Τελευταία 3 λεπτά τώρα στην αναμέτρηση. Ο Βασιλόπουλος, ούτε τώρα. Η αστοχία συνεχίζεται από την πλευρά των Athens Dragons. Κολλημένοι στους 53 πόντους οι φιλοξενούμενοι. Έγραψαν το 54-53 στην αρχή της τέταρτης περίοδου και εκτότε έχουν συγγίσει. Δήμας δεν θα μπορέσει από μακριά. Θα κλέψω όμως την συνέχεια. Αλέτρας. Τσιβελεκίδης θα του κάνει το φάουλ. Μια όχι και τόσο καλή ενέργεια καθώς φτάνουν τα 5 ομαδικά πλέον οι Dragons. Και στέλνει έτσι τον Αλέτρα στην γραμμή. Μέσα η πρώτη βολή. 63-53. Βάζει και την δεύτερη. 64-53. Με φορά σε διψηφία επίπεδα στο συνέδεκα πλέον τα Ανολιώσια. Με 2-20. Να απομένει τώρα στο ρολόι. Τσόγκας. Έγινε το κλέψιμο. Με τον Σταγκίδη. Αλέτρας. Φύνει και πάλι στον Σταγκίδη. Πάει μέχρι το τέλος ο Αλέτρας. Θα τα βάλει εκεί. Κόντρα σε μια άμυνα η οποία δεν ήταν και τόσο ενεργή, είναι η αλήθεια. 66-53 πλέον.
στα 6.55 μετά την γρήγορη απάντηση των Athens Dragons. Δήμας. Μπάλα πέρασε εκτός, αλλά πρώτα έχει βρει ο Τζογκάς. Παπαδιάς κρατάει. Γίνουν δύο πάνω του. Ζήτησε από τον Σαλκίδη να κόψει. Έμεινε στην περιφέρεια εκείνος. Αλέτρας τώρα από μακριά. Δεν θα το βάλει. Το rebound στα χέρια του Τρουπακή. Κουλοβασιλόπουλος. Ωραία, έπαιξε με τον Τσόκα. Πολύ ωραία εδώ η ενέργεια. Από τον Κουλοβασιλόπουλο 66-57. Δήμας. Μένει ο Τσόκας πάνω του να τον πιέσει, τον προσπερνάει, ψώνει για τον Βαρβαρίδη, τον δυσκόλεψε πάρα πολύ. Μπαίνουμε σιγά σιγά στο τελευταίο λεπτό της αναμέτρησης και όλα δείχνουν πως τα Ανολιώσια θα πάρουν την πρώτη νίκη. Λάνι ωραία, έπαιξε με τον Τσόκα, πάρα πολύ ωραία η δημιουργία ξανά. 66-59. Τσόκας ήταν ο σκόρερ, βρέθηκε και στο παρκέ τώρα και νομίζω πρέπει να είναι κάποιες κράμπες. Τρομερή φάση νωρίτερα. Με ακόμη μια πολύ ωραία συνεργασία των Athens Dragons. Λάνι και Τσόκας ήταν οι πρωταγωνιστές. 66-59 πλέον. Τώρα θα σηκωθεί ο Τσόκας, τελευταία 55 δευτερόλεπτα στο ρολόι. Μένουν ψηλά για να πιέσουν οι φιλοξενούμενοι. Έγινε επαναφορά, δεν μας βρήκε τον Σαγκίδη. Πέρασαν το κέντρο οι κίτρινοι. Ο Σαγκίδης παίζει με τον Παπαδιά. Θα γίνει και το φάουλ. Στα 44 δευτερόλεπτα. Δεν αλλάζει το σκορ. Λάνι παίζει γρήγορα για τον Κούλο Βασιλόπουλο. Θέλει να τρέξει εκείνος. Αστοχή προσπάθεια. Τρουπάκης αφήνει έξω Κούλο Βασιλόπουλος. Τσόκας από μακριά. Airball. 10 δευτερόλεπτα ακόμα για την επίθεση. 26 για το τέλος. Τρουπάκης τελικά θα καταφέρει κάτι. 67-61. Μαρβαρίδη τσεκάρει το ρολόι. Τελευταία δευτερόλεπτα στο μάτς. Τα Ανολιώσια θα επικρατήσουν. Ο Μαλιάς θα περάσει, θα κερδίσει και το φάουλ. Θα πάει τώρα στην γραμμή. Μένει να δούμε ποιο θα είναι το τελικό σκορ. Καθώς οι κίτρινοι θα φύγουν νικητές από τον Σπάρτακο. Θα πανηγυρίσουν την πρώτη νίκη τους στην Evolution League. Σε αυτή τη νέα προσπάθεια, στην νέα κατηγορία. Ενώ από την άλλη Athens Dragons θα ξεκινήσουν με στραβό πάτημα. Χάνει και την δεύτερη ο Παπαδιάς. Δήμας μάζεψε, Βαρβαρίδης. Στα δευτερόλεπτα ακόμα. Ζητάει ο Αλέτρας, κρατάει ο Βαρβαρίδης. Θα κλέψουν τελικά η Ροζ. Ύψος εκεί, ωραία ο Κουλοβασιλόπουλος. Να δούμε αν μετράει τελικά το καλάθι. Τα 7-61 τελικά, δεν μετράει το καλάθι, αυτό είναι και το τελικό σκορ.